Το θέμα που θα μας απασχολήσει το επόμενο 20 λεπτό είναι ο τρόπος που εμπλέκονται οι αλγόριθμοι στη ψηφιακή αφήγηση. Πρώτα να ξεκαθαρίσουμε τι είναι αλγόριθμος και σε τι χρησιμεύει. Στα μαθηματικά και στην επιστήμη των υπολογιστών, ένας αλγόριθμος είναι μία βήμα προς βήμα διαδικασία για υπολογισμούς. Οι αλγόριθμοι με τη βοήθεια των ηλεκτρονικών υπολογιστών μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την επίλυση μαθηματικών προβλημάτων, όπου εκατομμύρια πιθανότητες μπορούν να τεσταριστούν σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Το παράδειγμα με τη λάμπα θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε. Στη συνέχεια θα ανακαλύψουμε πως την τελευταία τετραετία οι αλγόριθμοι έχουν εμπλακεί με την αφήγηση. Ψάχνοντας στο web για αλγόριθμους και αφήγηση, ένα όνομα προκύπτει, Narrative Science. Αυτή είναι η εταιρεία που εισήγαγε το λογισμικό, το οποίο έχει τη δυνατότητα να συλλέγει τα δεδομένα και να δημιουργεί ειδήσεις. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα με τη σειρά. Η αρχή έγινε το 2009, όταν δύο απόφοιτοι του Yale ονόματι Chris Hammond και Larry Birnbaum, επικεφαλής του εργαστηρίου τεχνητής νοημοσύνης του Πανεπιστημίου του Northwestern, δημιούργησαν ένα σύστημα που μπορούσε να μετατρέψει τα δεδομένα σε πεζό λόγο. Το πρωτότυπο λογισμικό ονομάστηκε StatsMonkey και χρησιμοποιήθηκε για να συλλέγει αποτελέσματα και πληροφορίες αγώνων και να τις μετατρέπει σε αξιόπιστους απολογισμούς των κολεγιακών αγώνων baseball. Στην πράξη, το λογισμικό μπορούσε να ανακαλέσει ιστορικά παραδείγματα, να γράψει τα αποτελέσματα του αγώνα, να επιλέξει την καλύτερη φωτογραφία και να γράψει την επικεφαλίδα της είδησης σε λιγότερο από 12 δευτερόλεπτα. Αυτό το πρωταρχικό λογισμικό αγοράστηκε και χρησιμοποιήθηκε από ένα τοπικό τηλεοπτικό δίκτυο. Το 2010, οι Chris Hammond και Larry Birnbaum ιδρύουν την εταιρεία Narrative Science. Εκεί ουσιαστικά τα computers εκπαιδεύονται να γράφουν ειδησιογραφικά άρθρα. Η συγγραφική μηχανή που δημιούργησε η Narrative Science λειτουργεί με την εξής διαδικασία. Πρώτα, συγκεντρώνει υψηλής ποιότητας πληροφορία. Στη συνέχεια, οι αλγόριθμοι πρέπει από αυτά τα δεδομένα να δημιουργήσουν το θέμα με τέτοιο τρόπο που θα γίνεται κατανοητό από τον αναγνώστη. Με ποιο τρόπο όμως οι αριθμοί μετατρέπονται σε πεζογραφία? Η εταιρεία έχει προσλάβει μια ομάδα εκπαιδευμένων δημοσιογράφων που τους ονομάζει meta-writers. Αυτοί σε συνεργασία με τους μηχανικούς υπολογιστών δημιούργησαν μια σειρά προτύπων τα οποία χρησιμοποιεί ο αλγόριθμος για να εντοπίσει διάφορες κατευθύνσεις από τα δεδομένα ώστε να δημιουργήσει την ιστορία. Μετά ακολουθεί η δομή. Για να κατασκευάσει προτάσεις ο αλγόριθμος χρησιμοποιεί λεξιλόγιο που έχει συλλέξει ο meta-writer. Τα οικονομικά και τα αθλητικά είναι τα πιο κατάλληλα θέματα καθώς έχουν αρκετά προβλέψιμη φόρμουλα κατασκευής. Από τη στιγμή που η πληροφορία θα γίνει διαθέσιμη, διαμεσολαβούν παρά μόνο λίγα δευτερόλεπτα έως ότου αναρτηθεί και η ιστορία που δημιούργησε ο αλγόριθμος. Το τελικό προϊόν ονομάζεται The Narrative, αφήγημα. Ο Chris Hammond, ιδρυτής της εταιρείας Narrative Science, στη συνέντευξη που ακολουθεί, περιγράφει τον τρόπο λειτουργίας του λογισμικού. From eclipsing stars now to a computer program that could make sports writers disappear. It's the product of the Intelligent Information Laboratory at Northwestern University, and it's called StatsMonkey. What it does is take the statistics from a baseball game and produce a computer-generated news story about that game. University Park, an outstanding effort by Willie Argo, carried the Illini to an 11-5 victory over the Nittany Lions on Saturday at Medlar Field. Argo blasted 2 home runs. That's Chris Hammond. He's co-director of the lab at Northwestern, and he's reading a story generated by the StatsMonkey program. And I have to say, Chris Hammond, that sounds pretty close to what you might read in the local paper. It's, that's what it's aimed at being. So how does it work? How does the program work? Well, it starts with the numbers. And in fact, in general, what we do is we go from numbers to story. So it looks at the box scores, it looks at the play-by-play information. And then it uses that to figure out what we call the angle. That is, what kind of game was this? Was it a back and forth? Was it a pitcher's duel? And then from that,
it actually generates the language. What if something sort of a bit unusual happens? Say a pitcher throws a no-hitter, or a bat slips out of a hitter's hands and injures a fan. Can the program actually handle those scenarios? Yes and no. For a no-hitter, absolutely. For a bat slipping, no, because that's not going to be reflected in the numbers. Why? I mean, you work at Northwestern, at the journalism school at Northwestern. Why would a journalism school sort of be interested in creating a computer program that could eventually make what you do and the people you train irrelevant? That's a good question. It doesn't make anybody irrelevant. We're really aiming this at a genuinely local audience. That is, we're trying to write the stories that no one else is writing. We could literally write a game story for every single Little League game that's played in this country. And that means every kid, every dad, every family, every grandma would see the story of what their kid is doing. At some point, you're going to lose control over that technology. And so I'm wondering if you don't see it as a technology that will replace human beings as journalists. Yes, someday we'll build something that can do absolutely everything a journalist can do, given that the facts are in front of them. But that's our goal. Our goal is to genuinely model human thought, intelligence, reasoning. But always looking to the long tail, looking to the places that are underrepresented, underreported, and trying to fill that niche. What about sports writers? Have any of them contacted you and said, Oh, absolutely. cease? And they have. Not cease and desist. Oh. We actually had a writer who did a side-by-side of his story and our story. He really said, I hope you guys don't try to replace me, because I like going to games. And it would make me sad if that was no longer part of my job. And honest to God, we have no interest in doing that. So no chance of, I'll be replaced by a computer anytime soon? In a couple weeks. No, not anytime soon. Chris Hammond is co-director of the Intelligent Information Laboratory at Northwestern University. He joined us from member station WBEZ in Chicago. Chris Hammond, thanks so much. Thank you. Στο τέλος της συνέντευξης, ο Chris Hammond διερωτάται αν το λογισμικό που δημιούργησε θα φέρει μείωση στις θέσεις εργασίας στη δημοσιογραφία. Και εκείνος απαντά αρνητικά. Όσον αφορά την αθλητική ειδησιογραφία, θεωρεί πως το πρόγραμμα γράφει τις ειδήσεις που κανείς δημοσιογράφος δεν θα προτιμούσε να γράψει, δηλαδή αυτές που αφορούν ένα πολύ περιορισμένο αναγνωστικό κοινό. Η βασική χρησιμότητα του λογισμικού εντοπίζεται στην ανάλυση τεράστιας έκτασης δεδομένων, φαινόμενο των σύγχρονων καιρών. Ουσιαστικά είναι μια υπηρεσία που με χαμηλό κόστος μετατρέπει δεδομένα σε ιστορίες και βρίσκει εφαρμογή σε εταιρείες και επιχειρήσεις με σκοπό τη βελτίωση της απόδοσής τους. Ολοκληρώνοντας το θέμα, οι δημιουργοί του προγράμματος προβλέπουν πως στο κοντινό μέλλον το λογισμικό θα χρησιμοποιείται από πολλούς φορείς. Στον τομέα της υγείας θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για την εξαγωγή αποτελεσμάτων ιατρικών εξετάσεων, ωστόσο δεν πρόκειται απλά για ποσοτικά αποτελέσματα, αλλά για γραπτές σημειώσεις που θα εξηγούν αποτελέσματα και θα δίνουν συμβουλές. Επιπλέον, στο λογαριασμό του ηλεκτρικού ρεύματος θα προτείνονται πιθανοί τρόποι για εξοικονόμηση ενέργειας και χρημάτων. Τέλος, ο καθένας θα έχει τη δυνατότητα, δημιουργώντας το προσωπικό του προφίλ, να ενημερώνεται για την καθημερινή πορεία των αγορών μαζί με προτάσεις για αγοραπολισίες.